Ονομάζομαι Βίρα Βασιλική, είμαι από τη Μυτιλήνη, διανύω τον 8ο μήνα εγκυμοσύνης μου και συμμετέχω στο πρόγραμμα της Believe. Όταν έχεις κάνει πάρα πολλές προσπάθειες στη ζωή σου και δεν έχεις το επιθυμητό αποτέλεσμα με τον σύντροφό σου, μπαίνεις στη διαδικασία να σκεφτείς διαφορετικές εναλλακτικές. Κάποιες φορές όμως τα οικονομικά δεν βοηθάνε τόσο στο να μπορέσεις να μπεις σε αυτή τη διαδικασία εξωσωματικής γονιμοποίησης. Σε εκείνο το σημείο μιλάω με μια πάρα πολύ καλή μου φίλη, η οποία είχε την τιμή να έχει δίπλα της έναν αξιόλογο επιστήμονα, τον κύριο Χάρη Χινιάδη, όπου είχε μια άριστη κοίηση και αυτή τη στιγμή έχει τη χαρά να μεγαλώνει 2 υγιέστατα παιδάκια. Και έτσι και εμείς πήραμε την απόφαση να κάνουμε αίτηση να μπούμε στο πρόγραμμα και όντως τα καταφέραμε. Από τις πρώτες και όλες τις επαφές που βρεθήκαμε κοντά τους, νιώσαμε σαν να είμαστε οικογένεια. Έπεσαν πάνω από το πρόβλημά μας, όπως και σε όλα τα ζευγάρια τα οποία υπήρχαν εκεί. Είχα την τιμή να έχω δίπλα μου έναν αξιόλογο επιστήμονα και άνθρωπο, τον κύριο Βασίλη Κελάρη. Από την πρώτη στιγμή ένιωσα ασφάλεια με τον κύριο Κελάρη, όπου ήμουν σίγουρη ότι φτάνοντας με τον άντρα μου 2, θα είμαστε πλέον 3 και ήξερα ότι μέσα μου πλέον μεγαλώνει αυτή τη στιγμή με σάρκα και οστά ένα παιδάκι. Νιώθω ευλογημένη. Ευχαριστώ πραγματικά την Believe για την υποστήριξη την οποία έχω ως και τώρα. Ευχαριστώ τη Eurobank που στέκεται δίπλα σε αυτό και εύχομαι πραγματικά να έρθει η στιγμή που θα πιάσω αυτό το θαύμα στα χέρια μου. Το όραμα της Believe είναι να φέρει νέες ζωές στον κόσμο και να πραγματοποιεί το όνειρο των ζευγαριών που επιθυμούν να αποκτήσουν ένα παιδί. Είναι μεγάλη χαρά όταν αυτό παίρνει σάρκα και οστά με την έλευση μιας νέας ζωής. Είναι τιμή και χαρά να έχουμε κοντά μας την Eurobank και να στηρίζει το έργο μας σε αυτή τη δύσκολη πορεία.